Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε λοιπόν σήμερα να δούμε ποιο είναι το θέμα μας, ποιο θέμα θα μας βγάλουν σήμερα οι κάρτες. Τι θα μας βγάλουν σήμερα οι κάρτες, ποιο είναι το θέμα. Για να δούμε ρε παιδιά ποιο θέμα. Τι ενέργεια έχουμε για σήμερα. Με το αστέρι. Ωραία, λέμε και ξαναλέμε για τον Πλούτονα στον υδροχόο και όλα αυτά. Μεγάλες αλλαγές ριζικές στη ζωή σου σε πάρα πολλά επίπεδα. Όλους μας πιάνει αυτή η ενέργεια, βέβαια κάποιους ιδιαίτερα περισσότερο, έτσι. Είναι αυτό που λένε οι αστρολόγοι, τα πρώτα δεκαήμερα και τα λοιπά. Είναι λογικό, αλλά όλοι θα νιώσουμε μία αλλαγή. Με το αστέρι έχει να κάνει και λίγο με τις ευχές που έχεις κάνει κατά καιρού στη ζωή σου. Έχει να κάνει με τη θεραπεία που έχεις κάνει κατά καιρούς και έχει να κάνει και με την πνευματικότητά σου, ότι καταλαβαίνεις τώρα με διαφορετικό τρόπο κάποια πράγματα. Διαφορετικά. Πάμε στο παρελθόν. Μάλιστα, έχουμε τον κλέφτη εδώ, τα 7 ξύφη, κάποιος έφυγε σαν τον κλέφτη από τη ζωή σου, στο τώρα θέλει να πείτε κάποιες αλήθειες και εδώ επίσης έχουμε και μία κάρτα που λέει ότι είσαι, πώς να το πω, περιμένεις αυτή την επανασύνδεση, τώρα δες τι έχω πάρει. Θα κρύψω λίγο το αστέρι για να μην έχω πρόβλημα από το YouTube. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, με τον άσο ξυφών δείχνει ότι είσαι σε μια κατάσταση που κάτι σου λέει στο μυαλό σου ότι πραγματικά έχεις μπει στη διαδικασία να αλλάξουν τα πράγματα. Και ο υδροχόος ανήκει στον άσο των ξυφών και στον κλέφτη επίσης. Ένας άνθρωπος που δίλιασε. Ο υδροχόος είναι ένα πάρα πολύ περίεργο ζώδιο για μένα, κατ' εμέ, έτσι, ενέργεια. Και όλοι είπαμε ότι έχουν και τον προσωπικό χάρτη που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο αστρολογικά. Εγώ θα μιλήσω εδώ με τις κάρτες μου και θα πω ότι είναι μια πάρα πολύ περίεργη ενέργεια. Αυτός ο άνθρωπος είναι ότι αν πνίγεται από μια κατάσταση, πνίγεται σε μια κουταλιά νερό. Και αυτός μας λέει, αυτό το άτομο τέλος πάντων μας λέει ότι πνιγότανε σε μια κουταλιά νερό σε σχέση με σένα, έφυγε λοιπόν με τα 7 ξύφη, εδώ δείχνει ότι κοιτάει πάντα πίσω, πάντα, δηλαδή δεν σταμάτησε να κοιτάζει σε σένα, στο παρελθόν είναι σαν να σε ψάχνει, σαν να ψάχνει το Facebook, δεν ξέρω αν το έχεις παρακολουθήσει αυτό, δηλαδή να το βλέπεις να είναι ενεργό αυτό το άτομο στα social, αλλά να ανεβάζεις μια ιστορία, να τη βλέπει, ξέρεις μια φωτογραφία, κάτι τέλος πάντων, ξέρεις πώς γίνονται αυτά. Θέλει επικοινωνία μαζί σου γιατί θέλει επανασύνδεση με τα 6 κύπελα. Θέλει επανασύνδεση που λες. Γιατί λέει αρχικά το εξής, ότι εσείς μπορεί να είστε από παιδιά μαζί. Να είχατε μια πάρα πολύ φιλική σχέση πρώτα και μετά να γύρισε ερωτική. Βασικά να έχετε κάποιες στιγμές ανεπανάληπτες μέσα στον χρόνο που δεν μπορεί και δεν τις έζησε, αλλά ούτε και εσείς με κανέναν άλλον άνθρωπο εκτός ο ένας από τον άλλον. Και οι δυο λοιπόν αυτό το χρονικό διάστημα, σου το λέω συνέχεια. Επίσης δεν θυμάμαι αν σας το είπα εδώ, ότι περιμένω πάρα πολλές επανασυνδέσεις, γιατί στα live το λέω, δεν θυμάμαι εδώ τι σας έχω πει. Πάρα πολλές επανασυνδέσεις σε αυτό το χρονικό διάστημα, εντάξει. Και επίσης και χωρισμούς από ποιους? Από αυτούς που έχουν μπει τρίτα πρόσωπα στη ζωή μας και μας έχουν κλέψει την ενέργεια. Χωρισμοί θα έχουν αυτοί, επανασυνδέσεις θα έχουμε εμείς που περιμένουμε κάποιον από το παρελθόν. Έτσι, 6 κύπελα λοιπόν, είναι μια κάρτα ξεκάθαρα επανασύνδεσης, πιο πολύ δεν γίνεται.
Επίσης αυτή η κάρτα μας λέει και για όνειρα, ονειρεύεστε ο ένας τον άλλον αυτό το χρονικό διάστημα και γυρίζετε στο παρελθόν και στα σχέδια που κάνατε όταν ήσασταν μαζί. Με τα δύο ξύφη λοιπόν, ωραία, με τα δύο ξύφη λοιπόν αυτό το άτομο βρίσκεται σε μια κατάσταση που θα αναγκαστεί να πάρει αποφάσεις μέσα από στόχους. Μέχρι τώρα κοιτούσε σε σένα, σε κοιτούσε στο ίντερνετ, είπαμε ότι θα βλέπεις πολύ γρήγορες αλλαγές τώρα από εδώ και πέρα παρακάτω στη ζωή σου, δηλαδή σε όλα τα θέματα. Έτσι και αυτό το άτομο πρέπει να πάρει μια πολύ γρήγορη απόφαση, ξαφνική και γρήγορη απόφαση. Μέχρι τώρα μπορεί να έκανε τα στραβά μάτια για το να πάρει την απόφαση, αλλά τώρα θα πρέπει να το κάνει, γιατί δύο ξύφοι, δύο πεντάκτηνα, δεν υπάρχει καμία ισορροπία στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Μία κοιτάζει εσένα, μία κοιτάζει ένα άλλο άτομο, ακροβατεί σε ένα σκηνή που κάποια στιγμή λοιπόν θα άρχισε να φοβάται ότι αυτό το σκηνή δεν αντέχει αυτά τα δύο πρόσωπα, από τη μία πλευρά εσύ, από την άλλη το άλλο πρόσωπο. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να ακούσει την καρδιά του πια και όχι τη λογική. Φεύγει από την λογική και ακούει την καρδιά. Η καρδιά σίγουρα έχει να κάνει με σένα. Επίσης η λογική που είχε να κάνει με τα χρήματα φεύγει από αυτό, ξαναλέω, και ακούει την καρδιά. Άρα δεν τον επηρεάζουν αυτό το άτομο τα οικονομικά, ούτε οποιαδήποτε λογική. Να υπήρχε κάποιο εμπόδιο μεταξύ σας που η λογική έλεγε ότι δεν μπορείτε να είστε μαζί. Και έτσι θέλει, όπως σου είπα και πριν, μέσα από αυτή την επανασύνδεση να κάνετε ένα καινούριο, ολοκένουριο κύκλο ζωής με μια απίστευτη σοφία, με μια απίστευτη ενέργεια, πολύ καλή ενέργεια. Γιατί ο καλός μάγος σου στέλνει και εσένα και αυτόν τις, πώς το λένε, τις συντεταγμένες, να σου πω, για να οδηγηθείτε στον ίδιο χώρο, στην ίδια κατάσταση. Πάλι όμως να συναντηθείτε εσείς οι δύο λοιπόν, θα κάνει έτσι τα πράγματα ο καλός μάγος, για να συναντηθείτε λοιπόν, είπαμε με διαφορετική σκέψη, διαφορετικό μυαλό αυτή τη φορά, πιο σοφός ο ένας, πιο σοφός ο άλλος, και έχοντας όλα τα υλικά για να πετύχει αυτή η σχέση. Εδώ μιλάει για πάρα πολύ σοφία, άρα μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει μόρφωση επάνω του. Επίσης μου το βγάζει ότι μπορεί να είναι σε οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη και μάλιστα βγάζει Αφρική, θα μου πεις τώρα Αφρική, τέλος πάντων, για κάποιον που το ακούει αυτό ίσως θα καταλαβαίνει τι λέω. Εδώ λοιπόν μέσα σε αυτά τα όνειρα που ο καλός μάγος στέλνει σαν ενέργεια σε σένα και σε αυτόν, σου έλεγα πριν για τα 6 κύπελα ότι ονειρεύεστε ο ένας τον άλλο. Είναι λίγο θολό, νομίζω, δεν βλέπεις καλά. Τέλος πάντων, θα σου πω εγώ που βλέπω καλύτερα εδώ ότι αυτός ο άνθρωπος σκέφτεται εσένα, εσύ αυτόνα, και θα υπάρξει μία σύνδεση εδώ. Μάλιστα και με τα 7 πεντάκτηνα δείχνει ότι ήρθε η ώρα, υπάρχει βάση για να ξεκινήσετε αυτήν την επανασύνδεση. Βλέπω και σένα τα κορίτσια ειδικά ότι σαν να χαμογελάσουν πάρα πολύ γρήγορα, σαν να γίνει ένα καινούριο ξεκίνημα και να χαμογελάσετε για πρώτη φορά μετά από καιρό και για κάποιους ίσως και χρόνια. Και με τα 3 κύπελα να χαρείτε λοιπόν, να έρθει μια χαρά στη ζωή σας. Κάτσε λίγο γιατί είναι μεγάλες οι κάρτες αυτές. Ωραία, να τις βλέπεις όλες. Και έρχεται μια χαρά λοιπόν στη ζωή σου, μια απίστευτη χαρά με τα 3 κύπελα. Θα σου πει να διασκεδάσετε, θα σου κλείσει ένα ραντεβού να βγείτε έξω, να βγείτε για διασκέδαση. Ίσως επίσης να μιλήσετε και για επαγγελματικά μεταξύ σας, να έχετε μία σύνδεση και επαγγελματικού τύπου, οπότε να βρεθείτε λίγο με ένα ποτήρι κρασί στο χέρι, τέλος πάντων τι πίνει ο καθένας, και εκεί μεταξύ επαγγελματικών και άλλων σκέψεων να επικρατήσουν τα ερωτικά και να ξαναξεκλειδώσετε και να ξεκινήσετε πάλι από την αρχή. Με τον ακόλουθο του νερού λοιπόν, το ξαναψάχνει αυτόν τον τρόπο, πώς να σε πλησιάσει. Είπαμε πολλές φορές ότι αυτός ο άνθρωπος
δεν μπορεί να διαχειριστεί αυτή την καρμικότητα που έχετε, δεν το έχει ξανατύχει αυτό το πράγμα, δεν έχει εμπειρία να διαχειρίζεται τέτοιες ενέργειες καρμικές. Οπότε το ψάχνει από εδώ, βλέπω ότι είναι λίγο μετανιωμένο αυτό το άτομο, τι λίγο πολύ είναι, και λέει ότι κακώς δεν άκουσα την καρδιά μου και έκανα πράγματα τα οποία ήθελα κάποιες εμπειρίες να έχω, αλλά αυτές οι εμπειρίες τελικά μόνο ανισορροπία μου φέρανε και τίποτα άλλο. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι λαχταράει να έρθει κοντά σου, έχεις δώσει εδώ και κάποιες στο παρελθόν ευκαιρίες, το ξέρεις εσύ καλύτερα από μένα, αλλά συναισθηματικά ξέρεις τι έχει πάθει αυτό το άτομο. Έχει ηρεμήσει γιατί έχει πάρει την απόφαση, καταλαβαίνεις. Ενώ στο παρελθόν δεν έπαιρνε απόφαση, ήταν σε ταραχή, ενώ τώρα βλέπεις εδώ, γιατί είναι μέσα, σκέψου ότι είναι μέσα σε ένα, πώς τα λένε, ενιδρίο αυτός ο άνθρωπος, είναι μέσα σε νερό. Το νερό όμως είναι το συναίσθημα. Το βλέπεις τώρα ήρεμο αυτό το άτομο να κρατάει την κούπα σου που θέλει να έρθει και ψάχνει τον τρόπο. Άρα εδώ θα τον βρει τον τρόπο μέσα από μία κοινωνικότητα και αυτό το βγάζει συνέχεια. Μπορεί να βγείτε με ένα ζευγάρι φιλικό και να φέρει και αυτόν τον άνθρωπο μαζί, να σε καλέσει μία φίλη σου και να σου κάνει μία έκπληξη ή ένας φίλος. Εδώ βγαίνει πολύ και το αντρικό στοιχείο. Τέλος πάντων, για να δούμε τι άλλο βγαίνει. Είναι στη φάση που ελευθερώνεται αυτό το άτομο από κάτι που πίστευε ότι είναι δεσμευμένο. Αυτό το είχε κάνει λίγο με μία ψευδαίσθηση. Φοβότανε, ένιωθε τον εαυτό του παγιδευμένο σε μία κατάσταση και φοβόταν ελευθερωθεί λόγω οικονομικών. Έλεγε ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο αυτό που θα έκαμνε. Το είχε στο μυαλό του αυτή η απεξαρτοποίηση από εκεί που έπρεπε να ελευθερωθεί. Του φαινόταν πάρα πολύ δύσκολο. Όμως, δύο ξύφοι που είναι δική σας ενέργεια είναι ότι είπαμε θα πάρει την απόφαση, βλέπεις εδώ αυτά τα δύο ξύφοι που είναι αυτά εδώ, θα πάρει αυτή την απόφαση λοιπόν, θα κόψει τα δεσμά του από εκεί που βρίσκεται, έτσι θεωρεί ότι είναι σε δεσμά και θα πάρει την κατάσταση στα χέρια του γιατί αυτό το άτομο δεν είχε αυτοπεποίθηση. Κοίταξε, με τον ακόλουθο νερού, ναι, είναι ένα άτομο που δεν ξέρω τι έδειχνε σε εσένα, αλλά εδώ μας δείχνει ότι δεν είχε αυτοπεποίθηση αυτό το άτομο. Ελευθερώνεται λοιπόν από αυτή την ψευδαίσθηση και πρέπει, λέει, πρώτα να συγχωρέσω τον εαυτό μου. Να το και το κάρμα εδώ επίσης. Εδώ λοιπόν είσαι εσύ, πρόσεξε, που κάνεις διαλογισμό, προσευχή, έχεις απευθυνθεί σε ένα πνευματικό, γιατί εδώ είναι ένας εκκλησιαστικός χώρος, έχεις παλέψει, οραματίζεσαι με διαλογισμούς, οραματισμούς, βλέπεις. Στέλνεις την ενέργειά σου, την αποφασιστική σε αυτόν τον άνθρωπο και είχες κουραστεί τόσο πολύ να παλεύεις όλα αυτά. Αλλά αυτός ο άνθρωπος τι λέει, ότι πρέπει να σου ζητήσει συγγνώμη εσένα για το ότι εσύ βρέθηκες να πληρώνεις ένα κάρμα δικό του ή δικό σου τέλος πάντων, γενικά το κάρμα της σχέσης σας, χωρίς να μπορεί να σε βοηθήσει αυτός. Άρα σαν να είναι σε μία φάση να καταλαβαίνει τι πέρασες για να φτάσει αυτή η σχέση να ξαναλειτουργήσει από την αρχή. Και με την κάρτα του θανάτου και του Σκορπιού, ανάτα τώρα. Είπαμε ότι έχουμε μία ενέργεια τώρα Πλούτονα στον υδροχό. Ωραία, ωραία. Ο Πλούτονας τι είναι? Είναι το κάρμα μας συνήθως. Δεν είναι ακριβώς το κάρμα. Είναι, ρε παιδί μου, το πολύ βαθύ που έχουμε μέσα μας. Είναι αυτό που λέμε ότι εγώ τώρα θα σκάψω μέσα μου βαθιά, να δω τι θέλω στη ζωή μου και συνήθως όταν το κάνω αυτό πεθαίνω και ξανααναγεννιέμαι μεταφορικά φυσικά. Φτάνω στη ρίζα του κακού, να στο πω έτσι, και αυτός ο άνθρωπος δείχνει ότι έφτασε σε αυτή τη ρίζα, αλλά δεν έφτασε μόνο αυτός, έφτασες και εσύ. Δηλαδή όλη αυτή η κατάσταση σε αποτέλειωσε. Νιώθεις ότι κλείνει ο κύκλος ο κακός στη ζωή σου, που ήταν μεγάλο χρονικό διάστημα, χρόνια, πολλά, για τον καθένα μας. Και ήρθε η ώρα τώρα, ξέρεις, βλέπεις εδώ, ο θάνατος κρατάει ένα τριαντάφυλλο λευκό.
Δηλαδή μια καινούρια αρχή, από την αρχή πάλι. Ο καλός μάγος, η κάρτα του θανάτου, ο Σκορπιός στον υδροχό εδώ, βλέπεις τα 4 ξύφη, το κάρμα μας, το σπίτι μας, Πλούτονα στον υδροχό, άρα είπαμε είχε φύγει από τον εγώ καιρό που για πολλά χρόνια έπρεπε να κάνουμε πράγματα, να εκπαιδεύσουμε και να επενδύσουμε μέσα στον εαυτό μας και όποιος επένδυσε γρήγορα, βασικά δεν μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό, είχαμε αργούς ρυθμούς, τώρα αυτό θα γίνεται πιο γρήγορα και άρα τα αποτελέσματα της κούρασής σας και αυτά που έχετε κάνει αυτά τα τελευταία 15 χρόνια για να βοηθήσετε τον εαυτό σας και να πληρωθεί το κάρμα, θα αρχίσετε να τα βλέπετε πάρα πολύ γρήγορα, λέει, και θα αρχίσετε να παίρνετε μια χαρά. Άρα έχουμε μια αναγέννηση. Απλά ξέρεις ποιο είναι το θέμα, με μια αναγέννηση που χρειάστηκε πάρα πολύ δουλειά από σένα, 8 πεντάκτηνα. Όλο αυτό για σένα ήταν τρομερά απαιτητικό. Δηλαδή, τι σου λέω πάντα, ότι στην αρχή μέχρι να το καταλάβεις ήθελες μεγάλο χρονικό διάστημα να αντιληφθείς τι είναι όλο αυτό με το κάρμα, γι' αυτό και ψάχνεσαι, είπαμε, με τις ενέργειες που κάποιοι ονομάζουν μεταφυσικές, δεν έχουν να κάνουν καθόλου με μεταφυσική αυτό. Για μένα έχει να κάνει με ενέργεια, όχι μεταφυσική, με κάτι που εξελίσσεις τον εαυτό σου, θα τολμούσα να πω, και να δίνεις κάποιες άλλες εξηγήσεις σε αυτά που αφορούν τη ζωή, μέσα από την παρακολούθηση της ίδιας της ζωής σου. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι γίνεται. Από 7 ράβδι εδώ, μάχες, αλλά τι σου έχω πει για αυτή την κάρτα, ότι αυτός ο τύπος, η τύπισσα σε άλλες τράπουλες, ότι είναι στο κέντρο της γης και παλεύει για να χτίσει έναν πύργο στη ζωή του που δεν θα μπορέσει να το ξαναγκρεμίσει κανείς. Κατάλαβες? Άρα αυτό που πάλευες τώρα και τις μάχες που έκανες για να δώσεις αυτή τη μάχη, να πληρώσεις το κάρμα, αυτό τώρα δεν θα το, πώς το λένε, δεν θα το ξαναπεράσει κανείς για 7 γενιές ακόμα. Βλέπεις το 7, για μένα δεν είναι τυχαίο νούμερο στις μάχες που δίνουμε, είναι 7 κύκλοι, 7 γενιές, καταλαβες? Άρα εσύ πάλευες για 7 γενιές, έκλεισε ένα κάρμα, το πιάσες από την αρχή και οι επόμενες 7 γενιές οι δικές σου δεν έχουν το κάρμα τους θα είναι καθαρό. Ξέρεις τι σημαίνει καθαρό? Για μένα σημαίνει ότι κάποιοι θα ευτυχήσουν στο μέλλον και η αιτία θα είσαι εσύ και στα επαγγελματικά τους και στα ερωτικά τους. Έχεις διαλέξει λοιπόν να δώσεις μία μάχη και μπράβο σου. Εγώ σε συγχαίρω αυτούς τους ανθρώπους που βλέπω ότι παλεύουν με τα σκοτάδια τους, με τους φόβους τους, με το κάρμα τους. Δεν τους συγχαίρω γιατί είναι κάτι συγκλονιστικό, πολύ δύσκολο. Όμως λέει εδώ ότι εσύ που αποφάσισες να το κάνεις, να υπερασπιστείς τη ζωή σου και το καρμικό σου στο μέλλον, να το κάνεις, λέει, με αυτοπεποίθηση, να μην φοβάσαι τίποτα, γιατί λέει μπορεί να προκαλείς εδώ, να δίνεις μία μάχη, αλλά αυτό λέει το κάνεις με σοφό τρόπο τώρα και αυτό λέει θα σου φέρει πώς το λένε, μία τεράστια νίκη στο μέλλον και μία τεράστια αναγνώριση. Η τεράστια αναγνώριση έχει να κάνει με τους 4 ράβδους, δες μία καταπληκτική κάρτα, είναι μία πύλη τεράστια. Βλέπεις δέντρα, τα κλαδιά ξεκινούν τώρα, καινούριος κύκλος, καινούρια ζωή, ένας γάμος εδώ μεταξύ σας, ένας ευτυχισμένος γάμος, ένα καινούριο χτίσιμο, τι σου έλεγα πριν, του καρμικού σας. Τι είπα για 7 γενιές, είπα εδώ είναι 4, οκ. Βλέπεις τα καινούρια κλαδιά που ανθίζουν, καινούρια ζωή. Ευτυχία, αυθονία, πλούτο, ευημερία, τι να σου πω τώρα. Οι 4 ράβδοι, ενώ ήσουν στα 4 ξύφη, τι ωραία ενέργεια. Ενώ ήσουν λοιπόν στα 4 ξύφη, τώρα βγαίνουν οι 4 ράβδοι. Τα 4 ξύφη λοιπόν δείχνουν, και στο λέω και στο ξαναλέω, πόσο έχεις υποφέρει στο παρελθόν. Και τώρα όλες αυτές οι μάχες που έδωσες είναι για να σου φέρουν να περάσεις την καινούρια πύλη που ήταν 11 ελευθερώθηκες από τα δεσμά όταν πέρασες αυτή την πύλη. Τώρα αυτό το μήνα ήταν 11 έτσι έκανες και ευχές εδώ από ό,τι βλέπω. Και έρχεται, λέει, αυτός ο άνθρωπος για να σου δώσει την απίστευτη ευτυχία και με τον ήλιο, εντάξει εσύ, οκ, να ξεκαθαρίσουν όχι τα πάντα,
τα πάντα. Εδώ λέει θα δείξεις ευγνωμοσύνη στο Θεό, γιατί έχει ζητήσει βοήθεια από το σύμπαν και από τους αγγέλους σου. Εδώ είναι κάποια πράγματα που σχεδίασες, αλλά αποφάσισες να τα κάνεις και πράξη, αποφάσισες να παλέψεις, αποφάσισες να κινηθείς. Όμως το ίδιο κάνει και το άλλο άτομο, όχι μόνο εσύ. Και αυτό το άτομο λοιπόν μέσα από όλη αυτή τη διαδρομή αποφάσισε να σπάσει τα δεσμά του, να κλείσει τους κύκλους του, να μάθει, εδώ υπάρχει μία μάθηση, έγινε μία μάθηση εδώ, μάθατε κι εσείς, και το άλλο πρόσωπο που σας ενδιαφέρει για να φτάσετε σε αυτήν την επιτυχία και την αυθονία των 4 ράβδων, και με τον ήλιο να αλλάξει η ζωή σου, και να, πώς το λένε, και να έρθει η ευτυχία και η χαρά. Καταλαβες, δηλαδή εδώ βλέπει αυτός ο άνθρωπος ότι κλείνει και έναν κύκλο, από τον οποίο 7, πώς το λένε, είχαμε τα 7 ξύφη πριν, έχουμε τώρα πάλι τα 7 κύπελα. Έκανε, λέει, πάρα πολύ καιρό να καταλάβει ότι να ξεφύγει από μια κατάσταση που ήταν εγκλωβισμένο. Τώρα όμως, και όχι απλά έχει ξεφύγει, τώρα είναι η ώρα της επιλογής, και άλλη φορά μας το έχει πει αυτό, έτσι. Είναι η ώρα της επιλογής και δεν θα αναβάλει άλλο, παίρνει την απόφαση από ό,τι βλέπουμε, ενώ μέχρι τώρα ανέβαλε και υπερανάλη, υπερφλιαρία. Τώρα λοιπόν χαίρεται γιατί βλέπει καθαρά το ποτήρι του μπροστά που το πίνει, γι' αυτό χαίρεται, ενώ στο παρελθόν δεν ήταν έτσι. Χαίρεται λοιπόν γιατί τώρα βλέπει καθαρά, ενώ δεν έβλεπε τι θέλει, και με τους 6 ράβδους είναι η ώρα της μεγάλης απίστευτης επιτυχίας, μέσα από, είπαμε, μεγάλες δυσκολίες. Γι' αυτό αρχίζει αυτό το άτομο και χαίρεται, ενώ αν έβγαινε αυτή η κάρτα στο παρελθόν, θα έλεγα ότι αυτός πίστευε ότι θα χαιρόταν με άλλα πρόσωπα, ενώ τώρα καταλαβαίνει, το βλέπει, ξαναλέω καθαρά, ότι εσύ είσαι ο ήλιος της ζωής του, εσύ είσαι η ευτυχία, για σένα, λέει, θα δώσει μάχη όπως και εσύ, για να έρθει αυτή η απίστευτη νίκη με τους 6 ράβδους, που λέει ότι και οι δυο σας τελικά κάνατε τη σοφή επιλογή να διαλέξετε ο ένας το καρμικό του άλλου, και αυτό, λέει, θα σας φέρει τεράστια επιτυχία. Μάλιστα. Πάμε να κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις λοιπόν εδώ. Τεράστια επιτυχία. Είπαμε ότι έπρεπε να πληρωθεί ένα κάρμα 4 ξυφών. Είναι το σπίτι μας, είναι ο πλησιαστικός χώρος εδώ, είναι ο διαλογισμός, είναι η προσευχή όσου ασχολείστε με τέτοια θέματα. Είναι η καινούρια αρχή μέσα από καθάρισμα του κάρματος, για να... Ο ήλιος, παιδί μου, καθάρισε το δέντρο ζωής σας, καταλαβες. Το δέντρο ζωής σας καθάρισε. Για να δούμε. Και οι δύο σας ψάχνετε την αληθινή αγάπη τώρα πια. Δηλαδή, ξέρετε αυτό που είπα πριν, ότι τελικά η αγάπη σας ήταν αληθινή. Και εδώ πέρα δείχνει ότι σπάζοντας, δες τώρα τι ωραία, πώς έκατσε. Δες τώρα. Εδώ ήτανε δεσμά, δεν είναι συγκλονιστικό. Εδώ που ήτανε τα δεσμά. Βλέπεις εδώ με τα χέρια, είναι πολύ συμβολικό αυτό, το πώς βγήκε, γιατί είναι τελείως διαφορετική κάρτα η μία, τελείως διαφορετική η άλλη. Αυτό το άτομο λοιπόν έλυσε τα δεσμά του, λύνει τα δεσμά του για να έρθει σε σένα, γιατί είπαμε ότι εσείς είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου, να σου κάνει μία πρόταση, δηλαδή είναι αποφασισμένο αυτό το άτομο να ζήσετε μαζί στο μέλλον, σε όλη σας τη ζωή, θα σου κάνει μία πρόταση δέσμευσης εδώ, είχε δέσμευση φόβου στο παρελθόν, ενώ τώρα θέλει να σου κάνει μία δέσμευση για το μέλλον, μία συνεργασία, πρόταση γάμου είναι στην ουσία, έτσι, αλλά έχει να κάνει με τη δέσμευση γενικότερα. Και τελευταία, αν θυμάσαι, βγαίνει πολύ
η λέξη δέσμευση μεταξύ σας. Με την κάρτα του θανάτου λοιπόν έχουμε ένα τέλος εδώ, ένα τέλος πάνω σε τι, ένα τέλος πάνω σε αυτό που, πώς το λένε, που πρέπει να θερήσετε, να σου πω, μέχρι τώρα δεν παίρνατε τίποτα ρε παιδί μου, ήταν σαν να είχατε μία στήρα γη, κατάλαβες. Αλλά τώρα λέει γύρω σας, ο κόσμος σας θα ανθίσει και θα θερήσετε αυτό που σας ανήκει, κατάλαβες. Δηλαδή, ο θάνατος έχει, αν θυμάσαι, το δρεπάνι ως πληροφορία. Και εδώ μπορεί να μην δεν το βλέπεις, εδώ είναι με το ελεφαντόδοντο, αλλά στην ουσία μια τέτοια κίνηση, μια τέτοια ενέργεια είναι πάλι. Ο θάνατος λοιπόν αυτός έγινε για να θερήσεις εσύ τώρα πια μια καινούρια ζωή, η οποία όπως βλέπεις θα έχει όλα τα αγαθά του κόσμου. Είναι πολύ συμβολικό το άνοιγμα σήμερα. Και λυπάμαι που επειδή είναι και λίγο περιορισμένος ο χρόνος μου, δεν μπορώ να σου κάνω ανάπτυξη, γιατί έγινε πάρα πολύ συμβολικό το άνοιγμα. Έπαθα σοκ. Πάρα πολύ. Μεγάλο σοκ έχω πάθει με τις κάρτες που έχουν βγει. Εσύ κράτα από μένα ότι την αγάπη σας την αληθινή. Εδώ κάποιοι στο παρελθόν στο σπίτι σας κάνανε κάτι και για να δεσμεύσουν το σπίτι σας, να μην υπάρχει ευτυχία, αυτό τώρα πια έχει τελειώσει. Έχει σταμπαρηθεί αυτό το άτομο από το σύμπαν, θα πάρει μία πληρωμή για τη ζημιά που έχει κάνει στο σπιτικό σου και πάνω στον ήλιο φυσικά βγαίνει ο κήπος που θα ανθίσουν, ο ήλιος τι βοηθάει η ενέργεια του ήλιου, να ανθίσουν τα φυτά, να ανθίσει η ζωή σας, είναι και αυτό μεταφορική ενέργεια. Θα κάνετε έναν καινούριο τρόπο ζωής επίσης, θα αλλάξει και ο τρόπος που, πώς το λένε, θα αλλάξει και όλη η σκέψη, δηλαδή και η δική σας σκέψη και του άλλου ανθρώπου, θα δεις ότι έχει τη βάση του παρελθόντος όταν ενώνεστε εσείς, αλλά θα δείτε ότι σκέφτεστε λίγο διαφορετικά. Ναι, εντάξει, τώρα βλέπεις, δεύτερη φορά βγάζει την ενέργεια του Σκορπιού, του θανάτου, και αυτό το άτομο λοιπόν έκλεισε τον κύκλο του, έκλεισε τον κύκλο του σε κάτι, πώς το λένε, έκλεισε έναν κύκλο το ίδιο χρονικό διάστημα με σένα. Δες το εδώ, στο τώρα. Στο τώρα. Ίδια ενέργεια. Κλείσατε τον κύκλο σας. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Αν θυμάσαι, εσείς που βλέπετε από παλιότερα, λέω ότι αυτό το ζευγάρι πρέπει να έρθει στο σωστό χρόνο μαζί. Ότι ήσασταν σε λάθος χρόνο είχατε βρεθεί. Αυτό ακριβώς λέει τώρα, ότι κλείσατε ταυτόχρονα τον κύκλο που ήταν ο λάθος χρόνος. Καταλαβες. Τώρα λοιπόν ξεκινάτε και οι δύο από την αρχή και θέλει το άτομο αυτό να σου κάνει την επικοινωνία σε νέα σελήνη. Νέα σελήνη έχουμε στον τοξότη. Πολύ όμορφη ενέργεια, μία χαρά. Δηλαδή ο ήλιος έχει να κάνει και με τον τοξότη, φωτιά, καταλαβες. Τι ωραία ενέργεια μου βγάλες. Το θέρος εδώ μου θυμίζει εμένα ενέργεια φωτιάς, λιονταριού, τέτοια πράγματα. Συγκλονιστική ενέργεια, και στο σπίτι σου τι έρχεται εδώ? Έρχεται, εντάξει σου λέω, είναι περίεργα καλό το άνοιγμα, εξαιρετικά καλό, είναι όμως, σου απαντάει ακριβώς όμως. Λοιπόν, ο σύντροφός σου, τα κορίτσια μου εδώ, περιμένουν το άτομο που θα τους οδηγήσει, ξαναλέω, σε ένα γάμο. Τώρα, ο γάμος έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Συμβίωση, γάμος, είστε ο ένας για τον άλλον λιμάνι και αυτός τρέχει για να έρθει κοντά σου, θέλει να πάει στο λιμάνι. Όσο βλέπεις εδώ το μονοπάτι, μπορεί να είναι δύσβατο ρε παιδί μου, αλλά είναι αποφασισμένο να το κάνει. Σου έχει και δώρα εδώ, να ακούσεις, είπαμε πολύ όμορφα πράγματα, σου έχει δώρα πάνω του, έρχεται για να ακούσεις τις μελωδίες τις όμορφες εδώ με την άρπα. Έρχεται λοιπόν για να χαρείτε για πάντα. Άκου τώρα εσύ. Και φεύγει. Sorry για τα πω και τα λοιπά, αλλά παιδιά, εντάξει, δεν είναι και τόσο εύκολο έτσι που ανοίγεις τις κάρτες και για μένα είναι η ίδια έκπληξη ότι και με εσάς. Δηλαδή και εγώ ξαφνιάζομαι με αυτό που βγαίνει, την ίδια αγωνία έχω. Έτσι λοιπόν ξεκαθαρίζει αυτός από αυτό που έβλεπε το θολό, από το φίδι που είχε μπροστά του
και το αντιμετωπίζει το φίδι, βλέπεις ξεκάθαρα τώρα πια, και βρίσκει το δρόμο να φύγει από αυτό το φίδι, και αυτό το φίδι βλέπεις σε πανσέλινο έκανε εργασίες. Έμαθε λοιπόν, φέρνει μια ισορροπία μέσα από μεγάλη μάθηση αυτό το άτομο, και με τα 7 πεντάκτηνα τώρα πια εσείς εδώ, γιατί εδώ είναι η άλλη η κυρία, εσείς εδώ λοιπόν μάχεστε για να κάνετε δουλειά, έχετε εργαστεί εδώ για αυτό το σπίτι, και αυτό το σπίτι το σταμπάρετε εσείς για να έρθει η ευτυχία σε εσάς πίσω. Πάνω σε 3 λέει, οκ. Γενική κάρτα όμως είναι ότι έρχεται απίστευτη τύχη στη ζωή σας, απίστευτη τύχη. Εδώ θα ξαναγεννηθείτε, σκέψου τώρα τα αυγουλάκια, τα καινούρια. Είναι γέννηση ρε παιδί μου, γέννηση, ξαναγεννιέστε με... φεύγοντας όλοι οι εχθροί είναι μία νίκη απέναντι στον εχθρό, την έχετε εσείς αποκλειστικά, την έχετε παλέψει με τις προσδοκίες σας, με το διαλογισμό σας, με την προσευχή σας. Ήρθε η ώρα λοιπόν να χαρείτε μετά από πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, να ξεκινήσουν οι επικοινωνίες αυτές για να υπάρξει δέσμευση του μέλλοντος. Βλέπεις τώρα αυτός ο άνθρωπος με όλα αυτά που έχει μάθει στη διαδρομή, έρχεται τρέχοντας σε σένα να δεσμευτεί, το ξαναλέω. Απέναντι σε σένα έρχεται να δεσμευτεί. Τι σου είπα πριν, ότι αυτός εδώ ο τύπος που παλεύει, που είναι στο κέντρο της γης, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν νικήσει, το θυμάσαι που το είπα. Ποια είναι η τελευταία κάρτα? Της νίκης, η 6 ράβδη. Κατάλαβες τι σύνδεση που υπάρχει, αγαπημένοι και αγαπημένες, στο άνοιγμα? Αυτά είναι που πρέπει να συνδέσεις μέσα στο μυαλουδάκι σου, για να δεις ότι όταν βγαίνουν κάποια λόγια δεν βγαίνουν τυχαία, θα υπάρξει μια ολοκλήρωση για αυτά τα λόγια. Και είναι αυτοί εδώ, οι 7 ράβδοι παλεύουν για να νικήσουν. Αυτός ο άνθρωπος, και εσύ μπορεί να έχεις κάποια διλήμματα για μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά τώρα είπαμε δεν σας παίρνει ούτε τον έναν ούτε τον άλλον να μην παίρνετε αποφάσεις, γιατί η καρδιά σας θέλει να είστε μαζί, τελείωσε. Θέλει να είστε μαζί, τελείωσαν τα λόγια, τελείωσαν όλα, πρέπει να γίνουν πράξεις εδώ. Με τα 8 πεντάκτηνα αυτό που λέει αυτός ο άνθρωπος είναι ότι πρέπει να μάθει κάποια πράγματα που αφορούν εσένα για να δει πώς θα το δεχτείς πίσω. Βέβαια από ό,τι βλέπω εδώ δεν κρατιέται. Δεν κρατιέται, αυτός θα σε διεκδικήσει ο κόσμος να χαλάσει, όποιο εμπόδιο και να συναντήσει μπροστά του, ακόμη και κάποιον άλλο να έχεις βάλει στη ζωή σου και να είναι δικός του εχθρός τώρα πια, είναι αποφασισμένος να τα νικήσει όλα για να είστε μαζί. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Άρα, από όποια πλευρά και αν υπάρχουν εμπόδια, εδώ βέβαια βλέπουμε 2 γυναίκες να μάχονται για αυτό το αγόρι, από όποια πλευρά όμως και να υπάρχουν εμπόδια, θα υπάρξει νίκη απέναντι στα εμπόδια, και θυμίσου και τα λόγια μου που ξεκίνησα, που είπα ότι για σας που υπάρχουν τρίτα πρόσωπα στη ζωή σας, για σας που υπάρχουν τρίτα πρόσωπα στη ζωή σας, ήρθε η ώρα να το ξεμπερδέψετε όλο αυτό, τελειώνει, έτσι, τελειώνει όλο αυτό, από όποια πλευρά και να είναι. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, να ειδοποιήσει δηλαδή όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Ένα βίντεο ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9. Αν θέλεις ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 γίνεται ένα live παρεούλα 2ωρο, και εγώ σε ευχαριστώ θερμά που στηρίζεις και τα 2 κανάλια, σε ευχαριστώ για τα σχόλια, για τις εγγραφές σου, για όλα. Πάντα θα σου λέω ότι πρέπει να προσέχεις τον εαυτό σου, όμως το συγκεκριμένο άνοιγμα έχει μία νότα μεγάλης αισιοδοξίας, είναι από τα πιο αισιόδοξα ανοίγματα που έχω κάνει, και εύχομαι να τα ζήσεις όσο γίνεται πιο γρήγορα στη ζωή σου. Να είσαι καλά.